Σήμερα έχω έναν εγκέφαλο βαλαίο Β34. Είναι από τα Citroën και Peugeot 1400 κυβικά βενζίνη στα 8 βάλβιδα που κυκλοφορούσαν εκείνη την περίοδο 99-2000-2001. Τον εγκέφαλο τον έχουμε στον πάκο για να τον ξεκλειδώσω. Πάμε στον υπολογιστή να δούμε σύνδεσμο γιατί έχει επικοινωνία πρώτα. Ωραία. Πάμε στο πρόγραμμα να δούμε ότι έχει επικοινωνία για να προχωρήσουμε σε ξεκλειδώμα, γιατί αν δεν έχει επικοινωνία τότε δεν υπάρχει λόγος να τον ξεκλειδώσουμε. Σημαίνει ότι ο ίδιος ο εγκέφαλος χάλασε και δεν έχει επικοινωνία. Πάμε να επιλέξουμε με το παλιό πρωτόκολλο επικοινωνίας να συνδεθούμε. Ο εγκέφαλος φαίνεται να έχει επικοινωνία. Νομιμοποιητής Valeo Johnson's Control. Τελευταίος προγραμματισμός ή update το 2007. Πολύ ωραία. Ο εγκέφαλος εδώ πάει, η κατάστασή του είναι EQ locked, δηλαδή ότι είναι κλειδωμένος. Θα αλλάξουμε την κατάστασή του σε EQ is not locked, ώστε να ξεκλειδώσει ο εγκέφαλος και το αυτοκίνητο να πάρει μπρος, επειδή έχει θέμα με το immobilizer και κόβει σπιθιά στα μπουζί. Οπότε ξεκλειδώνοντας δεν μπορεί να πάρει μπρος. Πάμε να κάνουμε μια διαδικασία για να το ξεκλειδώσω. Αρχίσουμε τη διαδικασία για να διαβάσουμε τα δεδομένα του εγκεφάλου τώρα, του βαλαίου του J34P. Ξεκινάμε πρώτα από την EEPROM να διαβάσουμε, την οποία θα τη διαβάσει αρκετά γρήγορα. Ωραία, ξεκίνησε να τη διαβάζει και αποθηκεύσουμε να την κάνουμε αρχείο. EEPROM bin. Ωραία, το αποθηκεύουμε. Συνεχίζουμε να διαβάζουμε τώρα εδώ που είναι και οι χάρτες του. Μας έβγαλε εννοείται και σειριακούς κώδικους της παππού εδώ πέρα της Bosch. Ωραία. Όχι, δεν είναι Bosch, είναι Valeo. Λάθος. Να πάμε να διαβάσει και το μεγάλο τσιπάκι που είναι οι χάρτες. Αυτό θα είναι πολύ μεγαλύτερο το αρχείο που θα διαβάσει. Ωραία, ξεκίνησε να το διαβάζει. Εδώ πάει το hardware number, το software number. Ωραία. Πιστεύω σε 4 λεπτάκια περίπου θα το έχει διαβάσει όλο το αρχείο, να έχουμε και με τους χάρτες μέσα. Ωραία, συνεχίζει η διαδικασία. Το τζιπάκι που είναι το γνωστό σε όλους ST95160. Για χάρτες χρησιμοποιεί Micro ST10F275. Αντίστοιχα στους Bosch έχουμε δει να χρησιμοποιούν το εξαιρετικό τσιπάκι 29F, 200, 400 ή 800 ανάλογα τη χωρητικότητα που θέλουν να μας βάλουν για τους χάρτες μέσα. Χωρητικότητα για τους χάρτες και λειτουργίες του κινητήρα. Εννοείται φυσικά οι εγκέφαλοι Bosch έχουν εξαιρετικές λειτουργίες και πολύ γρήγοροι. Τρέχουν πολύ γρήγορα και αξιοπιστία. Αυτός είναι ένας συγκεκριμένα προμηθευτής Valeo που ήταν τότε στα Citroën Berlingo του 2005. Το αυτοκίνητο κινητοποιήθηκε από immobilizer γιατί σταμάτησε να έχει επικοινωνία μεταξύ τους ο εγκέφαλος με την BSI και έτσι δεν παίρνει μπρος, και τώρα έχουμε τον εγκέφαλο έξω και απενεργοποιούμε το immobilizer, καταργούμε το immobilizer ώστε ο εγκέφαλος να είναι ξεκλειδωμένος. Θα παρηθέσουμε μετά την κατάσταση που θα συνδεθούμε πάλι στον πάκο και θα αλλάξει η κατάσταση από EQ is not locked, EQ is not locked θα πάει, δηλαδή να μας λέει ότι είναι ξεκλειδωμένος και ώστε να είναι έτοιμος να μπει πάνω στο αυτοκίνητο και να πάρει μπρος, δηλαδή να μην τον μπλοκάει το immobilizer να πάρει μπρος. Είναι συχνό φαινόμενο στα αυτοκίνητα πέραν της 15 ετίας να αντιμετωπίζουν τέτοια θέματα με immobilizer, επειδή έχουμε πολλά ηλεκτρονικά εξαρτήματα τα οποία συμπληρώνουν τις ώρες λειτουργίας και χαλάνε, και αυτή είναι μια λύση. Το αυτοκίνητο συνεχίζει να κυκλοφορεί ξεκλειδώνοντας δηλαδή τον εγκέφαλο. Είμαστε στο 41%. Συνεχίζει το διάβασμα του χάρτη μας. Μάλιστα βλέπω τον χαρτίζουν Valeo Johnson. Είναι
καλός προμηθευτής αυτή η γαλλική Johnson εταιρεία στα ηλεκτρονικά κομμάτια, ηλεκτρικά κομμάτια. Αυτό είναι με το καινούριο πρωτόκολλο το P211 που συναντάμε στην κεφάλους της Valeo του 2004-5. Υπήρχε και ένα παλιό το πρωτόκολλο το 110 ή 113, το οποίο εκείνο χρησιμοποιούσαν τα μοντέλα του 98-99-2000-2001. Αυτός πήρε καλύτερες προδιαγραφές όλου που ρέιπονο, εγκέφαλος και Euro. Ωραία, συνεχίζει κανονικά τη διαδικασία που διαβάζει. Πάμε να δούμε και τον εγκέφαλο, ότι έχει πάνω τη συνδεσμολογία. Εδώ είναι ο εγκέφαλος μας, με αυτή τη συνδεσμολογία εδώ πέρα, για να καταφέρει, για να μας αφήσει να το διαβάσουμε, αλλιώς δεν μας άφηνε να το διαβάσουμε. Και εδώ πέρα συνεχίζει η διαδικασία που τον διαβάζει. Είναι στο 76% και θέλει λίγο ακόμα για να ολοκληρωθεί. Ίσως κάτι λιγότερο από 1 λεπτό. Ωραία, συνεχίζει. Ακόμα λίγο θέλει για να ολοκληρωθεί η διαδικασία και να έχουμε μέσα αποθηκευσή και αρχείο και backup και αυτό με τους χάρτες. Είναι full αρχείο γιατί το διαβάζει σε boot mode και οπότε έχουμε πλήρης αρχείο, δηλαδή μπορεί να κλωνοποιηθεί σε άλλο μεταχειρισμένο εγκέφαλο ο οποίος έχει διαφορετικούς χάρτες να μπουν αυτοί οι χάρτες. Ακόμα λίγο και θα έχουμε το χάρτη μας για να δούμε που θα είναι στα 512 KB, για να το δούμε, δηλαδή μισό MB. Ωραία, πάμε να το αποθηκεύσουμε γι' αυτό. Εδώ είναι η flash του, 832 flash. Έχουμε ένα καθαρό αρχείο με τους χάρτες του. Και εδώ πέρα είναι γνωστή PROM. Εδώ είναι ο κωδικός pin mobilizer του αυτοκινήτου. Και πάμε να κάνουμε τις κατάλληλες επεξεργασίες για να ξεκλειδωθεί ο εγκέφαλος και να το επαληθεύσουμε μέσω OBD τώρα. Έχω έτοιμο επεξεργασμένο το αρχείο. Πάμε να το γράψουμε. Ωραία. Θα το γράψει πολύ γρήγορα την EEPROM. Είναι πολύ μικρό αρχείο. Θα το δούμε τώρα άμεσα. Πάμε. Ναι, τη γράφει. Ωραία, την έγραψε επιτυχώς. Και πάμε να κάνουμε την επαλήθευσή μας και μέσω OBD ότι ο εγκέφαλος είναι ξεκλειδωμένος. Τώρα πάμε να συνδεθούμε και μέσω OBD να κάνουμε την επαλήθευσή μας. Την προηγούμενη φορά είχαμε δει με το που παραλάβαμε τον εγκέφαλο, είχαμε επικοινωνία με τον εγκέφαλο και έγραφε Q is locked, δηλαδή ότι ο εγκέφαλος είναι κλειδωμένος. Τώρα θέλουμε να επαληθεύσουμε τη δουλειά που κάναμε και να γράφει ότι Q is not locked, δηλαδή ο εγκέφαλος είναι ξεκλείδωτος για να πάρει μπρος. Πάμε να συνδεθούμε να δούμε την κατάσταση που άλλαξε. Συνδέθηκε, αυτός είναι ο Johnson εγκέφαλος
Και εδώ πέρα, όπως είχαμε δει στην αρχή, έγραφε EQ is locked, τώρα EQ not locked, οπότε ο εγκέφαλος είναι ξεκλείδωτος και οπότε είναι έτοιμος να μπει πάνω στο αυτοκίνητο και να πάρει μπρος, γιατί κινητοποιήθηκε από Mobilizer. Η δουλειά έγινε σωστά, επαληθεύθηκε και με το πρόγραμμα.